Τι θα ακούσουμε τώρα? Παραμύθια. Παραμύθια. Παραμύθια με τη Ρίγανη. Από τη Χρυσή και από τη Δέσποινα. Η Αγριόκυκνη. Παραμύθι του Hans Christian Andersen, σε διασκευή της Ναόμι Λούις, με τη Δέσποινα Μελιανού και τη Χρυσή Σταμπούλη. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια χώρα μακρινή όπου ζουν τα χελιδόνια, όταν εμείς έχουμε χειμώνα, ζούσε ένας βασιλιάς που είχε 11 γιους και μία κόρη, την Αλίκη. Οι 11 πρίγκιπες πήγαιναν στο σχολείο φορώντας ο καθένας τους από ένα αστέρι στο μέρος της καρδιάς και από ένα ξύφος που είχαν περασμένο στο ζωνάρι τους. Οι πλάκες πάνω στις οποίες έγραφαν ήταν χρυσές και τα κοντήλια τους διαμαντένια. Ήταν όλοι τους πολύ έξυπνοι και μελετηροί κι όλοι στο βασίλειο τους αγαπούσαν πολύ. Όση ώρα οι πρίγκιπες βρίσκονταν στο σχολείο, η αδελφή τους η Αλίκη καθόταν σε ένα σκαμνάκι που ήταν φτιαγμένο από πολύτιμους καθρέφτες και ξεφύλιζε ένα βαρύτιμο εικονογραφημένο βιβλίο που κόστιζε όσο το μισό βασίλειο. Τα παιδιά του βασιλιά ζούσαν λοιπόν ευτυχισμένα, αλλά αυτή η ευτυχία δεν έμελε να κρατήσει για πολύ, γιατί ο πατέρας τους αποφάσισε να παντρευτεί μια κακιά γυναίκα που δεν νοιαζόταν καθόλου, μα καθόλου γι' αυτά. Και μην νομίζετε πως χρειάστηκε πολύ χρόνος για να καταλάβουν τα παιδιά πως η μητριά τους ήταν κακιά. Όχι, το κατάλαβαν από την πρώτη κιόλας μέρα, τη μέρα της γιορτής, που έδωσε προς τιμήν της ο βασιλιάς, όταν τα παιδιά αποφάσισαν να παίξουν τις κουμπάρες. Τότε, αντί για γλυκάκια και ψητά μήλα που κερνούσαν συνήθως ο ένας τον άλλον, η βασίλισσα τους έδωσε ένα φλιτζάνι άμμο και τους είπε να φανταστούν πως ήταν γλυκάκια και μήλα. Μία εβδομάδα μετά, η βασίλισσα έστειλε την Αλίκη να ζήσει σε ένα αγροτόσπιτο. Με μια οικογένεια απλών αγροτών. Όσο για τους πρίγκιπες, δεν έπαψε ούτε στιγμή να φουσκώνει τα μυαλά του βασιλιά με ανατριχιαστικές ιστορίες για τη συμπεριφορά τους, μέχρι που αυτός δεν μπορούσε να ακούει άλλο. «Φύγετε από το παλάτι, γίνετε μουγκά πουλιά και πετάξτε μακριά», είπε η κακιά βασίλισσα. Όμως δεν μπόρεσε να κάνει το κακό που επιθυμούσε στα αγόρια, γιατί αυτά μεταμορφώθηκαν αμέσως σε 11 πανέμορφους αγριόκυκνους. Με μια δυνατή κραυγή πέταξαν όλοι μαζί από το παράθυρο του παλατιού. Πέρασαν τους αγρούς και τα δάση και χάθηκαν στον ορίζοντα. Το επόμενο πρωί πέρασαν πάνω από το αγροτόσπιτο όπου ζούσε η αδελφή τους η Αλίκη. Κάναν κύκλους πάνω από τη στέγη του σπιτιού, φτερουγίζοντας δυνατά. Αλλά κανείς δεν τους πρόσεξε. Στο τέλος, απογοητευμένοι που δεν μπόρεσαν να βρουν την αδελφή τους, πέταξαν πάνω από τα σύννεφα, πέρα από τον ορίζοντα. Στο μεταξύ, η μικρή Αλίκη καθόταν μες στο αγροτόσπιτο, παίζοντας με ένα πράσινο φύλλο, στο οποίο είχε ανοίξει μια τρυπούλα, μέσα από την οποία κοιτούσε τον ήλιο, που ήταν τόσο φωτεινός όσο τα μάτια των αγαπημένων της αδελφών. Έτσι περνούσαν οι μέρες, οι εβδομάδες, οι μήνες και τα χρόνια για τη μικρή Αλίκη, μέχρι που μια μέρα ο άνεμος πέρασε από τον κήπο του αγροτόσπιτου και ψιθύρισε όπως κάθε φορά στα τριαντάφυλλα τα παρακάτω λόγια. «Δεν υπάρχει τίποτα στον κόσμο πιο όμορφο από εσάς». Εκείνη τη μέρα όμως,
Τα τριαντάφυλλα δεν κοκκίνησαν από τη χαρά τους, όπως συνήθως, αλλά σήκωσαν το κεφαλάκι τους και απάντησαν. Υπάρχει! Η πριγκίπισσα Αλίκη είναι πιο όμορφη από εμάς. Και αυτό που είπαν τα τριαντάφυλλα τη μέρα εκείνη ήταν πέρα, για πέρα αληθινό. Όταν η Αλίκη έκλεισε τα 15 χρόνια της, ήρθαν αυλικοί στο αγροτόσπιτο και την πήραν μαζί τους στο παλάτι. Μόλις όμως είδε η βασίλισσα πόσο όμορφη είχε γίνει, ενοχλήθηκε πολύ. Θα μπορούσε βέβαια να μεταμορφώσει την Αλίκη σε αγριόκυκνο, όπως είχε κάνει με τα αδέλφια της, αλλά δεν τολμούσε, γιατί ο βασιλιάς ήθελε πολύ να τη δει. Έτσι σκέφτηκε να κάνει κάτι άλλο. Νωρίς το επόμενο πρωί, η βασίλισσα μπήκε στο μπάνιο με 3 βατράχια στα χέρια της. Φίλησε το πρώτο και είπε: «Πήδα στο κεφάλι της Αλίκης και κάνε την οργή και άτονη σαν και σένα». Έπειτα φίλησε το δεύτερο βατράχι και είπε: «Κάνε την άσχημη σαν και σένα, έτσι ώστε να μην την αναγνωρίσει ο πατέρας της». Τέλος, φίλησε το τρίτο βατράχι και είπε: «Γέμισε την με κακές σκέψεις, έτσι ώστε να μην μπορεί να ησυχάσει ούτε στιγμή». Έβαλε τα βατράχια μέσα στο καθαρό νερό της μπανιέρας και έκλεισε πίσω της την πόρτα, την ώρα που το νερό έπαιρνε ένα πρασινοπό χρώμα. Η Αλίκη όμως δεν πρόσεξε τίποτα στο νερό της μπανιέρας και μόνο όταν σηκώθηκε είδε 3 κατακόκκινες παπαρούνες να επιπλέουν. Και να ξέρετε πως αν τα βατράχια δεν είχαν δηλητηριαστεί από το φιλί της βασίλισσας, τότε θα είχαν μεταμορφωθεί σε κόκκινα τριαντάφυλλα, γιατί ό,τι άγγιζε η Αλίκη γινόταν αμέσως αγνό και όμορφο σαν αυτήν. Όταν η βασίλισσα κατάλαβε πως το σχέδιό της απέτυχε, έτριψε την Αλίκη με πράσινα καρύδια, έτσι ώστε να σκουρίνει το δέρμα της και ανακάτωσε τα μαλλιά, έτσι ώστε να μοιάζουν βρώμικα και απεριποίητα. Αν τη βλέπατε πώς την είχε κάνει, να είστε σίγουροι πως δεν θα την αναγνωρίζετε ούτε εσείς, όπως δεν την αναγνώρισε και ο πατέρας της. «Αυτή δεν είναι η κόρη μου», είπε, και αν εξαιρέσεις τα σκυλιά και τα χελιδόνια που ζούσαν στο παλάτι, κανείς άλλος δεν αναγνώρισε την άμυρη την Αλίκη. Τι να έκανε λοιπόν? Όταν στέγνωσαν τα δάκρυα στα μάτια της, έφυγε από το παλάτι και όλη μέρα περπατούσε στους αγρούς και στα λιβάδια, μέχρι που έφτασε στο μεγάλο σκοτεινό δάσος. Σκοπός της ήταν να περάσει το δάσος και να βγει στη θάλασσα, αλλά όταν σκοτίνιασε δεν ήξερε πια που βρισκόταν. Τότε, την ώρα που ξάπλωνε στο παχύ χορτάρι να ξεκουραστεί, σκέφτηκε τα αδέλφια της και αποφάσισε να ψάξει να τα βρει ως τα πέρατα του κόσμου. Όλα ήταν σιωπηλά στο δάσος και μόνο ένα δροσερό αεράκι φυσούσε, που έφερνε μαζί του το φως από εκατοντάδες πηγολαμπίδες. Και ήταν τόσες πολλές οι πηγολαμπίδες, που όταν η Αλίκη άγγιξε ένα κλαδί, είδε μπροστά της έναν καταράκτη σωστό από φως, που έσβησε με μια στο φόβο που είχε φωλιάσει στην καρδιά της. Εκείνη τη νύχτα η Αλίκη είδε στον ύπνο της τα αδέλφια της. Παίζαν, λέει, όλοι μαζί, όπως έκαναν όταν ήταν παιδιά. Γράφαν με τα διαμαντένια τους κοντήλια στις χρυσές τους πλάκες και ξεφύλιζαν το πανέμορφο εικονογραφημένο βιβλίο που άξιζε όσο το μισό βασίλειο. Μόνο που τώρα έγραφαν στις πλάκες τους όλα όσα τους είχαν συμβεί,
όλες τους τις περιπέτειες και τις ηρωικές τους πράξεις. Όσο για τις εικόνες στο βιβλίο, αυτές ζωντάνευαν μπροστά της. Τα πουλιά κελαϊδούσαν, τα άλογα και οι νεράιδες έβγαιναν έξω από τις σελίδες. Και έπειτα, όταν η Αλίκη γυρνούσε σελίδα, έτρεχαν να μπουν μέσα για να μην μείνουν έξω, δίχως τα λόγια που τους ιστορούσαν. Όταν ξύπνησε η Αλίκη, ο ήλιος είχε σηκωθεί ψηλά στον ουρανό, αν και δεν μπορούσε να τον διακρίνει μέσα από τα παχιά φυλλώματα και τα κλαδιά των δέντρων. Στα φύλλα τρεμόπαιζαν ακόμα δροσοσταλίδες, ενώ το αεράκι έφερνε τη μυρωδιά του καταπράσινου χορταριού, ανακατωμένη με το άρωμα των λουλουδιών. Τα πουλιά κελαϊδούσαν δίπλα της και κάπου κοντά ακούονταν το μουρμουριτό ενός ρυακιού που λίγο πιο πέρα έπεφτε σε μια λιμνούλα. Σηκώθηκε η Αλίκη και ακολούθησε τον ήχο του νερού, μέχρι που έφτασε στη λιμνούλα. Το νερό ήταν τόσο καθαρό που μπορούσε να δει την άμμο στο βυθό της. Όταν όμως έσκυψε για να πλυθεί, είδε πως το πρόσωπό της ήταν βρώμικο και θαμπό. Αμέσως έριξε νερό απάνω της και είδε το δέρμα της να λάμπει και πάλι, τα μάγουλά της να ξαναβρίσκουν τη φρεσκάδα της. Έπειτα έβγαλε τα ρούχα της και βούτυξε στο δροσερό νερό. Όταν βγήκε πια από το νερό, ο ήλιος έτρεξε να κρυφτεί πίσω από τα σύννεφα, γιατί δεν είχε ξαναδεί πιο όμορφη πριγκίπισσα στον κόσμο. Η Αλίκη συνέχισε το δρόμο της και λίγο μετά συνάντησε μια ηλικιωμένη γυναίκα που της έδωσε λίγα βατόμουρα από αυτά που μόλις είχε μαζέψει. «Συγγνώμη, καλή μου κυρία, μήπως έτυχε να συναντήσετε 11 πρίγκιπες πάνω στα άλογά τους στο δρόμο σας?» Όχι, αλλά χθες είδα 11 αγριόκυκνους που φορούσαν χρυσές κορώνες στο κεφάλι τους να κολυμπούν σε εκείνο το ποτάμι. Της απάντησε η γυναίκα. Η Αλίκη την ευχαρίστησε και περπάτησε πλάι στο ποτάμι μέχρι που έφτασε στη θάλασσα. Τι έπρεπε να κάνει τώρα? Τότε είδε σκορπισμένα στην ακροθαλασσιά 1, 2, 3, 11 φτερά κύκνων. Ο ήλιος είχε κυλήσει πια προς τη δύση και όταν η Αλίκη σήκωσε το κεφάλι της να τον θαυμάσει, είδε 11 αγριόκυκνους που πετούσαν προς το μέρος της, σχηματίζοντας μια ολόλευκη κορδέλα στον ουρανό. Ο κάθε αγριόκυκνος φορούσε μια χρυσή κορώνα στο κεφάλι του. Οι αγριόκυκνοι φτάσαν από πάνω της και έπειτα προσγειώθηκαν απαλά δίπλα της. Την ώρα εκείνη ο ήλιος βυθίστηκε στο νερό και τότε οι αγριόκυκνοι έχασαν με μια στο φτερωμά τους και έγιναν 11 όμορφοι πρίγκιπες. Η Αλίκη άνοιξε την αγκαλιά της και άρχισε να φωνάζει ένα-ένα τα αδέλφια της με το όνομά τους. Ηλίανθε, Λέανδρε, Έαντα, Ερμή, Μελισσινέ, Απόλλωνα, Προμηθέα, Τηλέμαχε, Ιάσονα, Έκτορα, Αχιλλέα. Έπειτα έμαθε την παράξενη και θλιβερή ιστορία τους από τον Τηλέμαχο. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να πετάμε στον ουρανό σαν αγριόκυκνοι όλη την ημέρα. Όταν όμως πέφτει η νύχτα, ξαναπαίρνουμε την ανθρώπινη μορφή μας και έτσι πρέπει να βρισκόμαστε σε στεριά. Αλλιώς θα πέσουμε από τα σύννεφα και θα σκοτωθούμε. Να ξέρεις όμως πως δεν ζούμε πια εδώ. Το σπίτι μας είναι από την άλλη μεριά της θάλασσας. Για να φτάσουμε εκεί πρέπει να περάσουμε τον ωκεανό. Επειδή όμως το ταξίδι μας είναι μακρύ, μας παίρνει 2 μέρες για να το κάνουμε,
Χρειαζόμαστε μια στεριά για να διανυκτερεύσουμε. Ευτυχώς, στη μέση της διαδρομής υψώνεται ένας μικρός βράχος που ίσα-ίσα μας χωράει. Αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να ερχόμαστε εδώ, στη γη που γεννηθήκαμε. Μια φορά το χρόνο, λοιπόν, την εποχή που οι μέρες είναι πολύ μεγάλες, περνάμε τον ωκεανό. Φτάνουμε σε αυτή εδώ την ακτή και έπειτα περνάμε το δάσος και πετάμε πάνω από το παλάτι όπου γεννηθήκαμε, πάνω από το καμπαναριό της εκκλησίας όπου βρίσκεται θαμένη η μητέρα μας. Εδώ τα άλογα καλπάζουν στα λιβάδια, όπως καλπάζαν όταν ήμασταν παιδιά. Οι άνθρωποι τραγουδούν τα ίδια τραγούδια που χορεύαμε τότε όλοι μαζί. Εδώ είναι η πατρίδα μας, ο τόπος όπου πάντα θα θέλουμε να γυρίσουμε. Αύριο όμως πρέπει να γυρίσουμε στον τόπο όπου ζούμε τώρα και δεν θα μπορέσουμε να ξανάρθουμε εδώ πριν την επόμενη χρονιά. Θέλεις να έρθεις μαζί μας, αδερφούλα? Ναι, ναι, πάρτε με μαζί σας. Όλη τη νύχτα η Αλίκη έφτιαχνε μαζί με τα 11 αδέλφια της ένα δίχτυ από κλαδιά ιτιάς και βούρλα. Όταν πια ξημέρωσε και τα 11 αδέλφια πήραν τη μορφή αγριόκυκνων, έπιασαν το δίχτυ με το ράμφος τους και πέταξαν ως τα σύννεφα με την Αλίκη μέσα στο δίχτυ. Ο μικρότερος αδερφός πετούσε πάνω από την Αλίκη, προστατεύοντάς την από τις ζεστές ακτίνες του ήλιου. Σε λίγο πετούσαν τόσο ψηλά που το πρώτο καράβι που είδαν έμοιαζε σαν γλάρος που ξεκουραζόταν στα κύματα. Λίγο πριν από το μεσημέρι πετούσαν πάνω από ένα μεγάλο σύννεφο, πάνω στο οποίο προβάλλονταν οι σκιές τους. Ήταν μεγάλες οι σκιές τους, πλατιές και μακριές, και η Αλίκη έμεινε να τις κοιτά ώρα πολύ, μέχρι που τα σύννεφα διαλύθηκαν και οι σκιές εξαφανίστηκαν. Όλη μέρα πετούσαν σαν βέλη στον ουρανό. Επειδή όμως κουβαλούσαν και το δίχτυ με την Αλίκη, οι αγριόκυκνοι πετούσαν πιο αργά από τις άλλες φορές. Η νύχτα πλησίαζε. Ο αέρας μύριζε καταιγίδα, αλλά όσο κι αν προσπαθούσαν να διακρίνουν το βράχο στη θάλασσα, δεν τον έβλεπαν ακόμα. Η Αλίκη κοιτούσε τη θάλασσα με τρόμο. Από στιγμή σε στιγμή τα αδέλφια της θα έπαιρναν την ανθρώπινη μορφή τους και θα χάνονταν όλοι στα μαύρα νερά του ωκεανού. Μαύρα σύννεφα τους κύκλωναν πια και ο αέρας σήκωνε μεγάλα κύματα στη θάλασσα. Στον ορίζοντα φαίνονταν αστραπές να σκίζουν τον ουρανό. Έξαφνα οι αγριόκυκνοι άρχισαν να κατεβαίνουν χαμηλά, όλο και πιο χαμηλά, με τρομακτική ταχύτητα. Ο ήλιος είχε κιόλας μισοβυθιστεί στα ταραγμένα νερά. Αλλά τώρα η Αλίκη έβλεπε επιτέλους το βράχο της σωτηρίας τους. Ήταν τόσο μικρός που έμοιαζε με κεφάλι φώκιας. Σε λίγο τα πόδια της άγγιξαν το έδαφος και την ίδια στιγμή ο ήλιος χάθηκε στον ορίζοντα. Γύρω της στέκονταν και πάλι τα 11 αδέλφια της με την ανθρώπινη μορφή τους, προστατεύοντάς την από τα άγρια κύματα. Το ξημέρωμα όλα γύρω τους ήταν καθαρά και διαυγή. Όταν ανέτειλε ο ήλιος, οι 11 αγριόκυκνοι πέταξαν από το βράχο, κρατώντας πάντα με το ράμφος τους το δίχτυ με την Αλίκη. Από ψηλά, ο αφρός των κυμάτων έμοιαζε με χιλιάδες αγριόκυκνους που επέπλεαν στα βαθυπράσινα νερά. Η Αλίκη είδε μπροστά της μια οροσειρά. Στην κορυφή των βουνών έλαμπε το χιόνι. Σε μια κοιλάδα που σχημάτιζαν τα βουνά διέκρινε ένα τεράστιο παλάτι που πρέπει να ξεπερνούσε το 1 χιλιόμετρο σε μήκος. Γύρω του υπήρχαν απέραντοι κήποι όπου φύτρωναν φοίνικες και υπέροχα λουλούδια. Ο τόπος αυτός όμως έμοιαζε να ύπταται στον αέρα. Εκεί πηγαίνετε άραγε?
Αυτός είναι ο τόπος που ζείτε, αδέρφια μου. Αλλά αυτά κούνησαν αρνητικά το κεφάλι τους. Αυτό που βλέπεις είναι το παλάτι της νεράιδας Μοργάνας. Κανείς θνητός δεν έχει πατήσει ποτέ το πόδι του στο παλάτι αυτό, γιατί αλλάζει διαρκώς μορφή. Ποτέ δεν μπορεί να το φτάσει. Μόλις της είπαν αυτά τα λόγια, η Αλίκη είδε τα βουνά, το παλάτι, τα δέντρα και τα λουλούδια να χάνονται και στη θέση τους να προβάλλουν καμπαναριά εκκλησιών. Την ίδια στιγμή έφτασε στα αυτιά της μουσική από εκκλησιαστικό όργανο ή μήπως ήταν ο ήχος των κυμάτων. Όταν λίγο αργότερα πλησίαζαν στις εκκλησίες, αυτές έγιναν ένας μεγάλος στόλος που επέπλεε ακριβώς από κάτω τους. Κοίταξε πάλι η Αλίκη και τα πλοία είχαν εξαφανιστεί. Το μόνο που έβλεπε τώρα ήταν η ομίχλη πάνω από τον αφρό των κυμάτων. Η θάλασσα, ο αέρας και ο ουρανός ήταν σε διαρκή κίνηση, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να βλέπει την ίδια εικόνα 2 φορές. Τότε για πρώτη φορά, μετά από 2 μέρες, η Αλίκη είδε μπροστά της να υψώνονται αληθινά βουνά, με πυκνά δάση από κέδρους, πόλεις και παλάτια. Οι αγριόκυκνοι άρχισαν να κατεβαίνουν όλο και πιο χαμηλά και σε λίγο η Αλίκη βρέθηκε στην είσοδο μιας σπηλιάς που ήταν μισοκρυμμένη από κλιματαργιές που πλέκονταν γύρω της και πυκνή παρασινάδα. «Εδώ μπορείς να κοιμηθείς δίχως να φοβάσαι τίποτα», είπε ο μικρότερος αδελφός της. Ήταν άραγε όνειρο αυτό που έβλεπε ή μήπως πραγματικότητα? Πετούσε, λέει, στον ουρανό προς το παλάτι της νεράιδας Μοργάνας. Εκεί συνάντησε την νεράιδα που έλαμπε από ομορφιά. Έμοιαζε όμως με την ηλικιωμένη γυναίκα που της είχε δώσει τα βατόμουρα στο δάσος. Λέτε να ήταν η ίδια? Η νεράιδα μίλησε στην Αλίκη για τα αδέλφια της. Τα βάσανα των αδερφών σου μπορούν να τελειώσουν, αλλά χρειάζεται να έχεις μεγάλη υπομονή, επιμονή και κουράγιο. Τις βλέπεις αυτές τις τσουκνίδες? Φυτρώνουν μόνο γύρω από τη σπηλιά αυτή και στα νεκροταφεία. Πρώτα πρέπει να τις μαζέψεις με γυμνά χέρια, παρότι θα σε τσιμπάνε και όλο σου το δέρμα θα κοκκινήσει. Έπειτα πρέπει να τις πατήσεις με γυμνά πόδια, για να τις κάνεις λεπτές και λίες σαν λινάρι. Και έπειτα να τις γνέσεις, για να τις κάνεις κλωστή και στη συνέχεια ύφασμα. Με το ύφασμα αυτό πρέπει να φτιάξεις 11 μακριμάνικα πουκάμισα. Όταν ντύσεις με αυτά τα αδέρφια σου, τότε θα σπάσουν τα μάγια και θα ξαναβρούν την ανθρώπινη μορφή τους. Πρόσεξε όμως, μέχρι να τελειώσεις τη δουλειά αυτή, ακόμα και αν σου πάρει χρόνια και χρόνια, δεν πρέπει να βγάλεις κουβέντα από το στόμα σου. Μια μόνο λέξη και τα αδέρφια σου θα πέσουν κάτω σαν να τα έχουν μαχαιρώσει. Όλα εξαρτώνται από τη σιωπή σου. Πρόσεχε. Αυτά είπε η Μοργάνα και έπειτα άγγιξε το χέρι της Αλίκης με την τσουκνίδα. Αμέσως η μικρή πριγκίπισσα ένιωσε το χέρι της να την τζούζει και ξύπνησε. Είχε ξημερώσει πια και δίπλα της βρίσκονταν μία τσουκνίδα, σαν αυτή που είχε δει στο όνειρό της. Η Αλίκη βγήκε από τη σπηλιά και πρόσεξε πως πράγματι ο τόπος ήταν γεμάτος τσουκνίδες. Θα ξεκινούσε λοιπόν αμέσως. Έκοψε μία αγκαλιά τσουκνίδες, τις λίανε, πατώντας τες με γυμνά πόδια και έπειτα άρχισε να τις γνέφει για να τις κάνει κλωστή. Όταν έδισε ο ήλιος και γύρισαν τα αδέλφια της, ανησύχησαν πολύ που την είδαν έτσι σιωπηλή, αλλά φαντάστηκαν πως αυτή η περίεργη δουλειά που έκανε ήταν για το καλό τους και έτσι δεν την πίεσαν για να τους μιλήσει. Η Αλίκη δούλευε όλη τη νύχτα,
δίχως να κλείσει μάτι. Όταν ξημέρωσε και τα αδέλφια της πέταξαν μακριά, συνέχισε μόνη της τη δουλειά της, αλλά ο χρόνος έμοιαζε να περνά πολύ γρήγορα. Λίγο πριν σκοτεινιάσει, είχε τελειώσει κιόλας το πρώτο πουκάμισο και προχωρούσε για το δεύτερο. Τότε ένας διαπεραστικός ήχος τάραξε την ηρεμία του βουνού. Ήταν ένας ήχος από κυνηγητικό κέρας. Λίγο μετά η Αλίκη άκουσε και γαυγίσματα σκύλων και ανατρίχιασε ολόκληρη από το φόβο της. Τότε ένα μεγάλο κυνηγητικό σκυλί πρόβαλε από τους θάμνους και πιτά κι άλλο. Όλα κατευθύνονταν προς την είσοδο της σπηλιάς. Σε λίγο, μια ομάδα κυνηγών είχε συγκεντρωθεί μπροστά από το κρυσφύγετό της και ο πιο όμορφος από τους κυνηγούς μπήκε στη σπηλιά. Ήταν ο βασιλιάς εκείνου του τόπου. Όταν είδε την Αλίκη, έμεινε έκθαμβος. Ήταν η πιο όμορφη κοπέλα που είχε δει ποτέ του. «Πώς βρέθηκες εδώ?» ρώτησε ο βασιλιάς και η Αλίκη δεν απάντησε. «Έλα μαζί μου. Αν είσαι τόσο καλή όσο και όμορφη, τότε σου αξίζει να φοράς κορώνα στα μαλλιά σου και να μοιράζεσαι μαζί μου το παλάτι». Την πήρε λοιπόν μαζί του ο βασιλιάς την Αλίκη και κάλπασαν γρήγορα πέρα από τα βουνά. Πίσω τους έρχονταν οι ακόλουθοί του. Φτάσαν στην πόλη λίγο πριν νυχτώσει. Ο βασιλιάς οδήγησε την Αλίκη στο παλάτι, όπου υπέροχα συντριβάνια στόλιζαν τους κήπους και πολύχρωμες τοιχογραφίες κάλυπταν τους τοίχους και τα ταβάνια των αιθουσών υποδοχής. Η Αλίκη όμως ήταν πολύ λυπημένη, αλλά δεν το έδειχνε. Δίχως να προφέρει την παραμικρή κουβέντα, άφησε την καμαριέρα να την ντύσει με ένα βαρύτιμο φόρεμα, να στολίσει τα μαλλιά της με μαργαριτάρια και να καλύψει τα ταλαιπωρημένα από τις τσουκνίδες χέρια της με ολόλευκα γάντια. Όταν τελείωσαν οι ετοιμασίες, έγινε δεκτή στην αίθουσα του θρόνου. Ήταν τόσο όμορφη η Αλίκη που όλοι όσοι παραβρίσκονταν έσκυψαν το κεφάλι τους. Ο βασιλιάς ανακοίνωσε πως θα γινόταν η γυναίκα του. Ο αρχιεπίσκοπος όμως κούνησε δύσπιστο στο κεφάλι του και ψιθύρισε στο βασιλιά. Η γυναίκα αυτή μπορεί να ήταν μια κοινή μάγισσα που έχει μαγέψει την καρδιά σου. Πρέπει να την προσέχουμε. Ο βασιλιάς όμως δεν ήθελε να ακούσει λέξη ενάντια στην αγαπημένη του. Αμέσως παρήγγειλε στους μουσικούς να παίξουν και στους υπηρέτες να τους σερβίρουν στην τραπεζαρία. Έπειτα πήρε την Αλίκη από το χέρι και την ξενάγησε σε όλο το παλάτι και τους κήπους. Τίποτε όμως από αυτά δεν μπορούσε να μαλακώσει τον πόνο στην καρδιά της. Όταν τελείωσαν την περιήγηση στο παλάτι, ο βασιλιάς έδειξε στην Αλίκη ένα μικρό δωμάτιο που θα ήταν δικό της. Το δωμάτιο ήταν στρωμένο με πράσινα παχιά χαλιά, απ' άκρη σ' άκρη, ενώ στους τοίχους κρέμονταν άλλα χαλιά που απεικόνιζαν δέντρα και λουλούδια του δάσους, έτσι ώστε να μην αποξενωθεί η μελλοντική βασίλισσα από το περιβάλλον όπου την είχε βρει ο βασιλιάς. Σε μια γωνιά η Αλίκη είδε τις τσουκνίδες που είχε μαζέψει με τόσο κόπο, ενώ από το ταβάνι κρεμόταν το πουκάμισο που είχε τελειώσει. Ένας ακόλουθος του βασιλιά τα είχε μαζέψει όλα αυτά από τη σπηλιά και τα είχε φέρει εκεί δίχως να καταλαβαίνει σε τι χρησιμεύουν. «Εδώ μπορείς να φαντάζεσαι πως βρίσκεσαι στο παλιό σου σπίτι», είπε γελαστά ο βασιλιάς. Όταν η Αλίκη είδε πως τίποτα δεν είχε χαθεί ακόμη και πως τα αδέλφια της θα μπορούσαν να ελπίζουν,
χαμογέλασε στο βασιλιά και του φίλησε το χέρι. Αυτός την πήρε στην αγκαλιά του και έδωσε διαταγή να χτυπήσουν οι καμπάνες όλων των εκκλησιών της χώρας για το γάμο. Η πανέμορφη μουγγί κοπέλα από το δάσος θα γινόταν η βασίλισσά του. Λίγες μέρες αργότερα έγινε ο γάμος. Ο ίδιος ο αρχιεπίσκοπος έβαλε την κορώνα στο κεφάλι της Αλίκης, αλλά την πίεσε τόσο δυνατά που την πόνεσε. Η Αλίκη όμως ένιωθε πολύ καλά δίπλα στο βασιλιά και μέρα με τη μέρα τον αγαπούσε όλο και πιο πολύ. Αχ, και να μπορούσε να του μιλήσει! Πρώτα όμως έπρεπε να ολοκληρώσει αυτό που είχε ξεκινήσει. Έτσι κάθε νύχτα ξεγλιστρούσε από το πλευρό του βασιλιά όταν αυτός κοιμόταν και πήγαινε να δουλέψει στο δωμάτιό της που έμοιαζε με καταπράσινη σπηλιά. Σε λίγο καιρό είχε τελειώσει 6 πουκάμισα, αλλά της έλειπαν πια οι τσουκνίδες και το μόνο μέρος όπου μπορούσε να τις βρει ήταν το νεκροταφείο της πόλης. Έτσι, μία νύχτα ξεγλίστρησε από το παλάτι, περπάτησε στις βαρδιές λεωφόρους και στα σκοτεινά στενά, μέχρι που έφτασε με την καρδιά γεμάτη τρόμο στο νεκροταφείο. Θεέ μου, τι είδαν τα μάτια της εκείνη τη νύχτα! Μια σειρά από λάμιες, αυτά τα τέρατα που είναι μισά φίδια και μισά γυναίκες, κάθονταν πάνω στους τάφους. Όταν πέρασε από δίπλα τους η Αλίκη, προσπάθησαν να τη μαγέψουν με το βλέμμα και τα λόγια τους. Αλλά η Αλίκη δεν σταμάτησε να λέει προσευχές από μέσα της όσο μάζευε τις τσουκνίδες που χρειαζόταν και έτσι έφυγε ασφαλής με τα πολύτιμα φυτά στα χέρια της λίγο πριν ξημερώσει. Παρότι όμως νόμιζε πως κανείς δεν την είχε δει, ένα ζευγάρι μάτια την παρακολουθούσαν συνεχώς. Ήταν ο αρχιεπίσκοπος που επιβεβαίωνε τις υποψίες του. Ναι, η βασίλισσα, η νέα βασίλισσα ήταν στα αλήθεια μάγισσα. Και την επόμενη μέρα ο αρχιεπίσκοπος κάλεσε το βασιλιά στην εκκλησία και του είπε όλα όσα είδε. Οι Άγιοι που είχαν σμιλέψει οι τεχνίτες στους τοίχους και στις κολόνες κουνούσαν το κεφάλι τους σαν να έλεγαν «Δεν έχει δίκιο, είναι αθώα η Αλίκη». Αλλά ο αρχιεπίσκοπος προτίμησε να ερμηνεύσει την κίνηση αυτή σύμφωνα με τη δική του επιθυμία. Οι Άγιοι κουνούσαν το κεφάλι τους για να επιβεβαιώσουν τα λόγια του. Τα μάτια του βασιλιά πλημμύρισαν δάκρυα και γύρισε στο παλάτι με βαριά καρδιά. Τα βράδια υποκρίνονταν τον κοιμισμένο και παρακολουθούσε την Αλίκη, ενώ τα πρωινά γινόταν όλο και πιο απότομος μαζί της, όλο και πιο απόμακρος. Η συμπεριφορά του βασιλιά στεναχωρούσε πολύ την Αλίκη, που δεν μπορούσε πια να κρύψει τη στεναχώρια της. Όταν όμως την έβλεπαν δακρυσμένη οι παλατιανοί, λέγαν πως η βασίλισσα υποκρινόταν και πως μπορεί να γινόταν έτσι ακόμα πιο όμορφη και πιο ελκυστική. Αλλά δεν την ήθελαν πια για βασίλισσά τους. Η αποστολή όμως της Αλίκης έφτανε στο τέλος της, καθώς της είχε μείνει πια μόνο ένα πουκάμισο να υφάνει. Φανταστείτε όμως τη στεναχώρια της όταν κατάλαβε πως δεν της έφταναν οι τσουκνίδες και πρέπει να ξαναπάει στο νεκροταφείο. Υπερίσχυσε η αγάπη για τα αδέλφια της και έτσι ξεγλίστρισε και πάλι από το παλάτι μέσα στη νύχτα και πήρε το δρόμο για το νεκροταφείο. Αυτή τη φορά όμως, εκτός από τον αρχιεπίσκοπο, την ακολουθούσε και ο βασιλιάς,
που είδε με τα μάτια του την αγωνία της όταν έμπαινε στο νεκροταφείο. Είδε τις τρομακτικές λάμιες στους τάφους και πίστεψε πως η γυναίκα του, η βασίλισσά του, είχε πάει εκεί για να κάνει παρέα με τα τέρατα. Θα την κρίνει ο λαός, είπε. Και πράγματι ο λαός την έκρινε και την καταδίκασε σε θάνατο στην πυρά. Έτσι η Αλίκη βρέθηκε από την πολυτέλεια και τη ζεστασιά των βασιλικών δωματίων στη μιζέρια ενός σκοτεινού και υγρού κελιού. Και οι φύλακες, για να την τιμωρήσουν, δεν της έδωσαν κουβέρτες και μαξιλάρι, αλλά της πήγαν όλα τα πουκάμισα που είχε η ίδια η Φάνη και ράψει με τόσο κόπο. Αν ήξεραν πόσο μεγάλη χάρη της έκαναν. Έτσι, ενώ έξω από τη φυλακή άκουγε τα παιδιά του δρόμου να την κοροϊδεύουν, αυτή άρχισε να δουλεύει το τελευταίο πουκάμισο. Ο Αρχιεπίσκοπος είχε κανονίσει να περάσει τις τελευταίες ώρες της προσευχόμενη μαζί του. Αλλά όταν μπήκε στο κελί, η Αλίκη κούνησε αρνητικά το κεφάλι της και του έδειξε την πόρτα. Δεν είχε χρόνο για προσευχές. Η δουλειά της έπρεπε να τελειώσει πριν την κάψουν στην πυρά. Έτσι ο Αρχιεπίσκοπος έφυγε θυμωμένος, ξεστομίζοντας βαριά λόγια και κατάρες. Καταραμένη να είναι ως τους αιώνες των αιώνων, το φως του ήλιου να μην ξαναδείς και ότι αγγίζεις να πεθαίνει ώσπου να καείς. Την άμυρη την Αλίκη. Αχ, αν μπορούσε μόνο να μιλήσει. Όμως τα ποντίκια στη φυλακή κατάλαβαν τον πόνο της και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να τη βοηθήσουν, ενώ μια τσίχλα της κελαϊδούσε όλη νύχτα για να της κάνει παρέα. Μια ώρα πριν ξημερώσει, τα 11 αδέλφια με την ανθρώπινη μορφή τους στέκονταν μπροστά στην πύλη του παλατιού και ζητούσαν επίμονα να δουν αμέσως το βασιλιά. Αδύνατον! Τους έλεγαν οι φρουροί. Ο βασιλιάς κοιμάται αυτή την ώρα και κανείς δεν επιτρέπεται να τον ενοχλεί. Τα αδέλφια παρακαλούσαν για πολλή ώρα, πότε με το καλό και πότε με το άγριο, μέχρι που ξύπνησε ο αρχηγός της βασιλικής φρουράς από τη φασαρία και κατέβηκε στην πύλη να δει τι συμβαίνει. Αυτός με τη σειρά του ξύπνησε το βασιλιά, αλλά την ώρα που έγινε αυτό ανέτειλε ο ήλιος και τα αδέλφια έβγαλαν και πάλι φτερά και πέταξαν απελπισμένα πάνω από το παλάτι. Από την ώρα εκείνη ο κόσμος πολύς είχε συνοστιστεί στις πύλες της πόλης. Όλοι τους είχαν έρθει για να δουν το κάψιμο της μάγισσας. Όταν πια ο ήλιος ζέστανε για τα καλά τη γη, εμφανίστηκε η Αλίκη πάνω σε ένα κάρο που το έσερνε ένα γέρικο άλογο. Φορούσε ένα μακρύ πουκάμισο που ήταν φτιαγμένο από το ίδιο τραχή ύφασμα που χρησιμοποιούν για τα τσουβάλια, ενώ τα μαλλιά της έπεφταν ελεύθερα στους ώμους της. Ήταν κατάχλωμη, αλλά τα χέρια της δούλευαν με μανία, προσπαθώντας να τελειώσουν το τελευταίο πουκάμισο. Τα υπόλοιπα 10 βρίσκονταν στα πόδια της. Το πλήθος φώναζε και σχολίαζε. «Κοίτα τη μάγισσα! Κοίτα τι κάνει! Πάρτε της αυτό που έχει στα χέρια της! Πάρτε το και κάντε το 1000 κομμάτια!» Φώναζαν. Κι ήταν έτοιμοι να ανεβούν στο κάρο και να της πάρουν από τα χέρια το πολύτιμο τελευταίο πουκάμισο, όταν φάνηκαν στον ουρανό 11 αγριόκυκνοι που πέταξαν πάνω από το πλήθος και προσγειώθηκαν στο κάρο, δίπλα στην Αλίκη. Το πλήθος οπισθοχώρησε τρομαγμένο. «Είναι σημάδι από τον ουρανό! Είναι αθώα! Είναι αθώα!» Ο Δήμιος έπιασε την Αλίκη από το χέρι, αλλά αυτή πρόλαβε να πετάξει τα 11 πουκάμισα στην πλάτη των αγριόκυκνων.
Αμέσως στη θέση των αγριόκυκνων εμφανίστηκαν 11 πρίγκιπες. Μόνο ένας, ο μικρότερος, είχε φτερό αγριόκυκνου αντί για χέρι, γιατί η Αλίκη δεν πρόλαβε να τελειώσει το ένα μανίκι. Τώρα πια μπορώ να μιλήσω. Σας λέω λοιπόν πως με αδικήσατε και πως δεν είμαι μάγισσα. Είμαι αθώα. Όλοι έσκυψαν το κεφάλι τους και γονάτισαν μπροστά της. Ναι, είναι αθώα, είπε ο Τηλέμαχος, ο μεγαλύτερος αδελφός της, και ξεκίνησε να εξιστορεί την παράξενη και θλιβερή ζωή τους. Καθώς μιλούσε, ένα άρωμα σαν από χιλιάδες τριαντάφυλλα πλημμύρισε τον τόπο όλο. Όλοι γύρισαν και είδαν τα ξύλα που προορίζονταν για να κάψουν την Αλίκη, να έχουν βγάλει ρίζες, κλαδιά, φύλλα και κατακόκκινα τριαντάφυλλα. Ψηλά, στην κορυφή του ικριώματος, είχε ανθίσει ένα ολόλευκο λουλούδι που έλαμπε σαν τον ήλιο. Έτρεξε ο βασιλιάς, το έκοψε και το χάρισε στην Αλίκη, να το έχει στο μέρος της καρδιάς της. Τότε όλες οι καμπάνες της πόλης άρχισαν να χτυπούν από μόνες τους, χαρμόσυνα, και σμήνοι από πουλιά πέταξαν πάνω από το πλήθος που ζητοκράβγαζε από τη χαρά και τον ενθουσιασμό του. Κι έτσι ξεκίνησαν όλοι μαζί για το παλάτι και σας βεβαιώνω πως κανένας βασιλιάς και καμιά βασίλισσα δεν είχαν ποτέ μια τόσο χαρούμενη και ενθουσιώδη πομπή. Ποτέ δεν ξανάγινε τόσο λαμπρή γιορτή σε παλάτι σαν αυτή που ακολούθησε.